πότε η ζυγαριά βοηθά, πότε δεν βοηθά και εν τέλει αν πραγματικά λειτουργεί σαν ένα εργαλείο πρόοδου ή αυτοσαμποτάζ. Το σημερινό βίντεο έχει το θέμα για την ακρίβεια και είναι η σχέση σου με τη ζυγαριά. Είμαι σίγουρη ότι υπάρχει εκεί έξω πάρα πολλοί κόσμος και η πρωινή του ρουτίνα είναι να τραβάει με το πόδι τη ζυγαριά κάτω από το έπιπλο του μπάνιου, να ανεβαίνει, να βλέπει έναν αριθμό και κάπως έτσι να ξεκινάει η μέρα του. Σε καμία περίπτωση δεν δείχνει ούτε το ποσοστό του λίπους, ούτε το ποσοστό της μυϊκής μου μάζας, την ποιότητα της διατροφής μου και της ζωής μου. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Healthy Project. Είμαι η Χαρά Παροτίδη, είμαι κλινική διαιτολόγος διατροφολόγος και ο στόχος αυτού εδώ του καναλιού είναι να σε βοηθήσει να έχεις μια καλύτερη σχέση με το σώμα σου, μια καλύτερη σχέση με την τροφή και τελικά με τον ίδιο στον εαυτό. Το σημερινό βίντεο έχει το θέμα για την ακρίβεια και είναι η σχέση σου με τη ζυγαριά. Τελικά πόσο συχνά πρέπει να ζυγίζεσαι? Είμαι σίγουρη ότι υπάρχει εκεί έξω πάρα πολλοί κόσμος που η πρωινή του ρουτίνα είναι να τραβάει με το πόδι τη ζυγαριά κάτω από το έπιπλο του μπάνιου, να ανεβαίνει, να βλέπει έναν αριθμό και κάπως έτσι να ξεκινάει η μέρα του. Πάμε να δούμε λοιπόν πότε η ζυγαριά βοηθά, πότε δεν βοηθά και εν τέλει αν πραγματικά λειτουργεί σαν ένα εργαλείο πρόοδου ή αυτοσαμποτάζ. Τι είναι η ζυγαριά? Η ζυγαριά είναι ένα από τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε εμείς οι διαιτολόγοι για να συζητήσουμε κομμάτια της εξέλιξης του διαιτώμενου. Ας ξεκαθαρίσουμε ότι η ζυγαριά είναι ένας απλός δείκτης. Ένας απλός δείκτης αξιολόγησης του σημερινού μου βάρους. Σε καμία περίπτωση δεν δείχνει ούτε το ποσοστό του λίπους, ούτε το ποσοστό της μυϊκής μου μάζας, την ποιότητα της διατροφής μου και της ζωής μου, ούτε καν το ποσοστό της ευτυχίας μου. Όμως, πόσο χαρούμενη νιώθει κάποιος αν ανέβει και βγει έναν αριθμό στη ζυγαριά που είναι αυτό που ήθελε? Και τι θα γίνει τις φορές που θα ανέβει στη ζυγαριά και θα δεις ότι κάπως έχει ανέβει το νούμερο ή δεν βλέπεις την απώλεια που θα ήθελες? Κάπου εκεί μπορεί να νιώσεις μία απογοήτευση, μπορεί να νιώσεις τύψεις, ενοχές, άγχος, ότι κοίταξε να δεις, ένα γλυκάκι έφαγα χθες και κοίτα πόσο γρήγορα ανέβηκε το βάρος. Και ενώ παλιά λειτουργούσε πολύ καλύτερα ο μεταβολισμός, τώρα δεν λειτουργεί. Είναι ένα λιθαράκι στο να μας πιέζει και να μας αγχώνει λίγο περισσότερο στην καθημερινότητα. Έχουμε μία τάση ελέγχου και αυτό φαίνεται ανά τα χρόνια. Κάνουμε πολλές προσπάθειες να ελέγξουμε την ίδια μας τη ζωή, κάτι το οποίο δεν γίνεται να συμβεί, οπότε εστιάζουμε στα επιφανειακά, στον έλεγχο του βάρους μας. Ξέρετε, πάρα πολύ συχνά προτείνω, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, σε αυτό το ταξίδι της αυτοβελτίωσης που πολλές φορές ξεκινάει από τη διαχείριση του βάρους, να συμβουλεύεστε και έναν ψυχολόγο. Επειδή όμως αυτό δεν είναι πάντα πάρα πολύ εύκολο να συμβεί, δίνω κι εγώ εδώ πέρα μία κατεύθυνση, άτυπα, όμως πάντα αφήνω αυτό το σποράκι ότι θα ήταν πάρα πολύ βοηθητικό σε όλη αυτή τη διαδικασία. Έχουμε κάπως συνδέσει την ταυτότητά μας με έναν αριθμό στη ζυγαριά. Είμαι η Χαρά και θέλω να ζυγίζω 65 κιλά. Να θυμίσω όμως ότι δεν είμαστε μια σταθερή μάζα. Το βάρος μας αλλάζει από μέρα σε μέρα, ανάλογα την περίοδο που βιώνουμε στη ζωή μας. Δεν γίνεται να έχουμε ένα σταθερό βάρος και αυτό είναι ok. Να σου πω το εξής, ότι το να ελέγχεις και εσύ το βάρος σου, ειδικά όταν βρίσκεσαι σε μια διαδικασία παρακολούθησης από έναν διαιτολόγο ή διατροφολόγο,
ποτέ δεν είναι βοηθητικό. Γιατί δεν μπορείς να δώσεις απαντήσεις σε αυτή τη μεταβολή του βάρους και υπάρχει μεγάλη περίπτωση να πέσει στην παγίδα του αυτοσαμποτάζ. Θέλω να σου πω ότι το βάρος σου είναι το αποτέλεσμα των καθημερινών σου συνηθιών. Των συνηθιών που έχεις στην κοινωνική σου ζωή, το πόσο συχνά πηγαίνεις ή δεν πηγαίνεις γυμναστήριο. Δεν γίνεται, για παράδειγμα, να θέλω να έχω γραμμωμένα χέρια όταν δεν γυμνώσω τα χέρια μου. Δεν γίνεται να θέλω να έχω ενέργεια, να έχω λιγότερο στρες όταν αυτό που κάνω είναι να κοιμάμαι 5 ώρες και να αφιερώνω τις 2 ώρες πριν τον ύπνο στα social media. Ξέρεις, όλα αυτά παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και ας μην τους δίνουμε τόσο πολύ σημασία. Θέλω να κάνεις ένα πείραμα. Θέλω να σταθείς μπροστά από έναν καθρέφτη και να παρατηρήσεις το σώμα σου. Έστω ότι ο αριθμός που είδες το πρωί στη ζυγαριά είναι αυτός ο ιδανικός αριθμός που πάντα και χρόνια ήθελες. Το σώμα σου αυτή τη στιγμή στον καθρέφτη σου αρέσει. Και έπειτα ο τρόπος που διατρέφεσαι σου αρέσει, σε ικανοποιεί, σε κάνει ευτυχισμένο, ευτυχισμένη. Αν οι απαντήσεις είναι θετικές, τότε δεν χρειάζεται να ξανασχοληθείς με το βάρος σου. Αν όμως για να φτάσεις έναν αριθμό χρειάζεται να θυσιάσεις κομμάτια του εαυτού σου, τα οποία σου αρέσουν και κομμάτια της υγείας σου, τότε ίσως θα πρέπει να επαναπροσδιορίσεις αυτόν τον στόχο. Και πολλές φορές χρειάζεται μία καθοδήγηση και μία βοήθεια. Και αυτός είναι και ο λόγος που εδώ στις συνεδρίες πάρα πολύ συχνά συζητάμε για πράγματα που δεν αφορούν εν τέλει τον αριθμό της μέτρησης του ραντεβού. Θέλω να θυμάσαι ότι το σώμα σου ακολουθεί τις επαναλαμβανόμενες πράξεις σου. Εύχομαι αυτό το βίντεο να σε βοήθησε να απομακρυνθείς από αυτά τα ζυγίσματα στο σπίτι και να προσεγγίσεις την όλη προσπάθεια με περισσότερη φροντίδα και αγάπη προς τον εαυτό. Το σημαντικό είναι να νιώθεις ότι κάθε μέρα κάνεις ένα βήμα πιο κοντά στη ζωή που θα ήθελες να έχεις, όχι σε αυτόν τον ιδανικό αριθμό. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάσαι ότι η ισορροπία είναι εκεί όπου το σώμα θρέφεται και ανθίζει. Οπότε θα σου πω να ξεκινήσεις το δικό σου Healthy Project και να τολμήσεις να ανθίσεις.